Καλησπέρα, είμαι ο Κονίλο και είμαι κοινωνικά απροσάρμοστος. Αυτή είναι η εκπομπή Γυρνώντας στην Αθήνα. Σήμερα περνάω τη μέρα μου κυνηγώντας τα πουλάκια. Καθώς κάθομαι στο παγκάκι για να χαζέψω τα λουλούδια στο πάρκο, με παίρνει ο ύπνος. Και αυτό που ξυπνάει είναι ο κακός μου εαυτός. Αυτό ήταν! Αφού ο κοινωνικός μου περίγυρος δεν με σέβεται για αυτό που είμαι, θα τους κάνει να με φοβηθούν! Πάω στο καρτοτηλέφωνο για να ανακοινώσω τα νέα στο Γεράσιμο. Θα τους κάνω να βιάσουνε! Συγγνώμη, πριν σε είδα με κοίταξες λίγο. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Όχι, με συγχωρείς. Τι με συγχωρείς? Εσύ γελάς. Λοιπόν, παιδιά, θα πλακωθούμε εδώ πέρα τώρα, έτσι. Όποιος θέλει, πάμε εδώ πέρα στο τέτοιο να τα βρούμε. Όχι, με συγχωρείς πάρα πολύ. Είσαι σίγουρος? Θέλεις καφέ? Σου πήρα καφέ να πιούμε. Δεν θέλω, γνωριζόμαστε. Όχι. Πώς είναι τώρα για το καφέ? Θέλω να πιω καφέ με κάποιον. Στο πάρα πολύ σου λέω δεν θέλω. Πάρτονα! Θες να παίξουμε ξύλο? Έτσι. Όχι. Ρωτάς την πρώην μου. Όχι. Ναι. Είναι λίγο δύσκολο. Είμαι ο πρώην σου ή δεν είμαι? Βλέπεις. Είναι δύσκολο. Για άστινα. Δεν υπάρχει. Άστινα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άστινα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όπα, τι κάνεις εκεί? Πας να βαρέσεις την κοπέλα? Γιατί το πρόβλημα έχεις? Έχω πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Θες να παίξουμε ξύλο? Ναι. Έλα, σήκω πάνω. Θα μου πεις γιατί γελάς? Τι θέλω να σε πω. Ναι. Έχεις σουγιά πάνω σου? Μπορεί να έχω. Απλά μ' ακουμπήσεις, ξέρω. Θες να παίξουμε ξύλο ή όχι, ρε παιδί μου? Σε ρωτάω κάτι. Κομμένη πλάκα. Δεξί. Ποια πλάκα? Ποια πλάκα? Θες να σε δείρω? Επειδή φαίνεσαι χαρούμενος. Γιατί? Δεν θέλω. Ωραία, θα κάτσω εδώ μέχρι να μου δώσει κάποια αφορμή. Θες να ακούσουμε μαζί μουσική? Έχεις ακουστικό όμως. Τέλος πάντων, γιατί είσαι τόσο εύθυμος σήμερα και χαρούμενος? Ωραίος ο καιρός, είναι άνοιξη. Τι να πει. Συγγνώμη, παιδιά, θέλει κάποιος να παίξουμε ξύλο? Εγώ ποιος θέλει παίρνω. Γιατί γελάς, ρε? Τι μ' ακουμπάς? Χαλάρωσε, είσαι μικρός και πρέπει να σέβεσαι τις ηλικίες. Εντάξει, το ξέρω ότι είστε περισσότεροι, αλλά θέλει κάποιος από τους τρεις να παίξει ξύλο μαζί μου. Έχω νεύρα. Εγώ θα περπατήσω με τους μπάτσους και τελειώσει η ιστορία εκεί, βαριέμαι να σου πει. Ναι, αυτό. Πάρω ένα τσιγάρο. Όχι. Γιατί? Έτσι. Χαλάρωση. Εσύ γιατί μ' ακουμπάς, κάτσε λίγο. Για να χαλαρώσεις, όπως πριν να πάρεις κάτι δικό μας. Πήγες ρώτα, μην πάει να το πάρεις, περίμενα απάντηση. Το ξέρω ότι ακούς μουσική, αλλά θες να παίξουμε ξύλο? Γιατί να παίξουμε ξύλο? Γιατί είχα νεύρα σήμερα. Είναι ένα παιδί από εκεί που έχει όντως νύχτα. Ποιος? Σταθμό από κάτω. Αφού πήγα στο σταθμό και δεν βρήκα κανέναν, αποφάσισα να φύγω από το Μαρούσι και να πάω στο Σύνταγμα. Προτού ξεσπάσω πάλι σε ανθρώπους, αποπειράθηκα να καταστρέψω τη δημόσια περιουσία. Χωρίς αποτέλεσμα. Είδα πριν ότι με κοίταξες, θες να βγούμε? Πάμε, έλα, τελείωνε. Έχω νεύρα, είδα εσάς και έχω ακόμα περισσότερα. Είμαι χάλια, έχω γίνει χάλια τώρα. Τι είναι η κοπέλα σου? Όχι, πρώτο φίλο. Θέλει κάποιος από όλους να παίξουμε ξύλο? Ξύλο. Τι? Ναι. Ωραία, έλα. Έλα, άστα τα πράγματα. Τι με τα πράγματα σε βαρέσουν? Τι ξύλο. Κανονικό. Κανονικό εδώ. Ναι, ευχαριστώ. Έλα. Γιατί δεν έχεις εσύ πρώτος? Κατέβασε τα πόδια σου τώρα από εδώ πέρα. Τώρα. Γιατί κάθεστε μέσα στη μέση της πλατείας? Θέλω να παίξουμε ξύλο. Γιατί κάθεστε εδώ πέρα τόση ώρα? Σας κοίταξα από εκεί πέρα και σας είδα ότι κάθεστε μέσα στη μέση. Θέλετε να παίξουμε ξύλο? Γιατί? Έτσι, δεν γουστάρω τα σκέιτ. Δεν γουστάρεις τα σκέιτ? Όχι. Γιατί όχι? Έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ. Γιατί γελάτε, ρε? Γιατί είστε με τα σκέιτ όλη μέρα εδώ πέρα? Γιατί έτσι? Γιατί έτσι? Έχουμε προβλήματα σπίτι και θέλουμε να ξεσπάσουμε κάπου. Δεν τα λέω Κοιτάξτε, σωστά. θα ξεσπάσετε πάνω στην πλατεία εδώ στο Σύνταγμα. Πηγαίνετε σε μια. Και πού να πάμε? Πες μου ένα μέρος. Πηγαίνετε στην έρημο, δεν Πες με μου νοιάζει. ένα μέρος. Ασφαλτός σε στην έρημο και όλο- πηγαίνετε, να μην σας βλέπει σε όλη κανείς. τη γη που να μην κάνουν Ρε, σκέιτ στην πηγαίνετε πλατεία. κάπου αλλού. Εδώ πέρα δεν κάνουμε σκέιτ. Εδώ είναι πλατεία, περνάνε σκυλιά, γατιά, παιδιά. Θα πατήσετε κανέναν. Όσο πέφτει ο ήλιος, ο θυμός μου ξεθυμένει. Μπορεί σήμερα να μην έδιρα κανέναν, αλλά τουλάχιστον απέκτησα ένα σκέιτ. Η σημερινή μου βόλτα στην Αθήνα τελείωσε. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά γαμίσια. Δες το προηγούμενο επεισόδιο της εκπομπής και κάνε εγγραφή για να ενημερώνεις για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει. Επίσης μπες στο Facebook για να δεις το σοβαρό βίντεο με το Boeing. Αρκετά λεπτό θέμα που Γράψε πού θες να γυριστεί το επόμενο επεισόδιο και τι να κάνω για να προσαρμοστώ στο κοινωνικό σύνολο. Αν έχεις εστιατόριο, φώναξέ με να φάω στο μαγαζί σου στέλνοντας mail.